Δημήτρη, είσαι ήρωας όχι μόνο της Ελλάδος και της Συρία και από όλο τον κόσμο, γιατί ζήτησες ελευθερία και δεν θέλεις δικτατορία. Όπως και εμείς το λαό μας σήμερα και αυτή τη στιγμή καταραίει ένα ποτάμι αίματος κάτω στη Συρία, σκοτώνοντας παιδιά, γυναίκες, λαός ολόκληρος για το καθεστώ, για να μην αφήσει την καρέκλα. Δημήτρη, τάραξες τις καρέκλες κάτω από τις κυβερνήτες εδώ. Και θα είμαστε πίσω σου και το αγώνα σου να τους συνεχίσουμε, να τους ταράξουμε για πάντα. Κάτω η δικτατορία! Κάτω η δικτατορία! Μίλτο, φίλε Μίλτο, έλα να χαιρετήσουμε μαζί τον κύριο Δημήτρη. Ποιος στη ζωή μου, ποιος στην κοίτα, να δείξε μοναχιάσει μες στη νύχτα. Ουρλιάζουν και στηρίζουν φορτηγά, σαν ψάρι με έχουν πιάσει μες στα δίχτυα. Για κάποιον μες στον κόσμο είναι αγάπη. Ποιος στη ζωή μου, ποιος στην κοίτα, ποιος στη ζωή μου, ποιος στην κοίτα, ποιος στη ζωή μου, ποιος παραθύνα, στου κόσμου τα στενά ποιος σημαδεύει, που πήγε αυτός που ξέρει να μιλά, που ξέρει πιο πολύ και να πιστεύει.